Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κουκλάκι το βελονάκι. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς κάνουμε άριχτα γαϊτανάκια. Έχω ήδη κάνει γαϊτανάκια στον αέρα. Αν δεν ξέρετε πώς γίνεται και θέλετε να μάθετε, μπορείτε να δείτε ένα σχετικό βίντεο που έχω ανεβάσει που λέγεται «Φιλιά και γαϊτανάκι στον αέρα». Προς το παρόν όμως το έχουμε έτοιμο. Θέλω να ξεκινήσουμε την πρώτη μας σειρά από άριχτα γαϊτανάκια. Πρέπει να μετρήσουμε 2 φιλιές πριν από το βελονάκι. Δεν μετράμε τη θηλιά που είναι πάνω στο βελονάκι. Αν είχατε δει το πρώτο βίντεο που σας είχα πει, αυτό εδώ το δε είναι γαϊτανάκι στον αέρα. Άρα 1, 2. Θέλουμε λοιπόν να βουτήξουμε το βελονάκι μας στη δεύτερη θηλιά από το βελονάκι. 1, 2. Βουτάμε το βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα και το τραβάμε μέσα στη θηλιά. Έχουμε τώρα 2 θηλιές στο βελονάκι μας. Παίρνουμε νήμα και το περνάμε μέσα και από τις 2 θηλιές. Μόλις κάναμε το πρώτο μας άριχτο γαϊτανάκι. Να σας το δείξω πάλι. Πάμε στην επόμενη θηλιά, δηλαδή εδώ. Βλέπετε εδώ που είναι το νήμα μέσα. Έχουμε δουλέψει αυτή τη θηλιά. Και πάμε εδώ. Μπαίνουμε στη θηλιά λοιπόν. Παίρνουμε νήμα, τραβάμε. 2 θηλιές. Παίρνουμε νήμα, περνάμε από τις 2 θηλιές. 2 γαϊτανάκια στο αέρα. Συγγνώμη, 2 άριχτα γαϊτανάκια. Πάμε στον επόμενο πόντο, στην επόμενη αλυσίδα. Βουτάμε μέσα το βελονάκι μας, παίρνουμε νήμα, το τραβάμε έξω. Παίρνουμε νήμα, το περνάμε και από τα 2. Λοιπόν, θέλω να σας δείξω εδώ. Κάναμε 3 γαϊτανάκια στον αέρα. Όπως είναι εδώ το πλεκτό μας, άμα το γυρίσουμε έτσι, από πάνω δηλαδή, μπορούμε να δούμε τι έχουμε πλέξει. Μπορούμε να δούμε τους πόντους δηλαδή. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Έχουμε κάνει 3 γαϊτανάκια. 3 άριχτα γαϊτανάκια. Τώρα να σας δείξω λίγο πώς είναι η θηλιά, πώς είναι ο πρώτος πόντος. Με 2 θηλιές. Να το πάει το βέ μας. 1 άριχτο γαϊτανάκι, 2 άριχτα γαϊτανάκια, 3 άριχτα γαϊτανάκια. Είναι καλό να ξέρουμε πώς μοιάζουν, γιατί καμιά φορά μπορεί να μπερδευτούμε στο πατρόν ή να χάσουμε το μέτρημα, να ξέρουμε τι έχουμε κάνει. Θα συνεχίσω έτσι μέχρι το τέλος και όταν φτάσω εκεί θα σας δείξω πώς θα κάνουμε τη δεύτερη σειρά. Λοιπόν, είναι έτοιμη η πρώτη μας σειρά από άριχτα γαϊτανάκια. Θέλουμε τώρα να πάμε να κάνουμε την επόμενη σειρά. Πώς το κάνουμε αυτό? Καταρχήν, πρέπει να γυρίσουμε το πλεκτό μας ανάποδα. Κάναμε 1 γαϊτανάκι στον αέρα. Και πρέπει να μπούμε στο πρώτο πόντο. Τώρα, είναι πολύ σημαντικό να μπαίνουμε στο πρώτο πόντο και όχι στον επόμενο, γιατί ένα λάθος που κάνουν πολλοί αρχάροι είναι ότι δεν μπαίνουν στο πρώτο, δεν το βλέπουν και πάνε εδώ και ξεκινάνε. Με αποτέλεσμα το πλεκτό, αντί να γίνεται ίσιο προς τα πάνω, σιγά σιγά μικραίνει. Μιλάω εκ πείρας, γιατί και εγώ όταν ήμουν αρχάρια έκανα αυτό το λάθος και το πλεκτό μου, αντί να
ανεβαίνει προς το πάνω, μίκρινε. Λοιπόν, πώς το κάνουμε αυτό λοιπόν? Πρέπει να βρούμε το πρώτο μας πόντο. Το πρώτο μας πόντο είναι εδώ. Το βλέπουμε και εδώ. Να το. Δεν μπαίνουμε στον ίδιο που κάναμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, γιατί και πάλι αν κάνουμε αυτό το λάθος, το πλεκτό μας θα μεγαλώνει, γιατί θα προσθέτουμε πόντους. Εμείς δεν θέλουμε ούτε να προσθέσουμε, ούτε να μειώσουμε. Αφού κάναμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα λοιπόν, τον έκανα? Ναι, τον έκανα. Μπαίνουμε στο πρώτο πόντο. Παίρνουμε νήμα, τραβάμε πάνω 2 θηλιές. Παίρνουμε νήμα, τραβάμε μέσα στις 2 θηλιές. Κάναμε το πρώτο άρρηκτο γαϊτανάκι της δεύτερης σειράς. Συνεχίζουμε έτσι και προσέχουμε να μπούμε, να σας δείξω λιγάκι και εδώ, προσέχουμε να μπούμε και στις 2 θηλιές. Δηλαδή, δεν ξέρω αν το βλέπετε, να το. Όπως κάνει το δε, πρέπει να μπαίνουμε και στις 2 θηλιές. Λοιπόν, συνεχίζω λοιπόν μια στιγμή, γιατί μπερδεύτηκα. Παίρνουμε νήμα, 2 θηλιές, παίρνουμε νήμα και από τις 2 θηλιές. Και έτσι λοιπόν συνεχίζουμε μέχρι και το τέλος. Τελειώνουμε τη σειρά μας, γυρνάμε το πλεκτό, κάνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και μπαίνουμε στο πρώτο πόντο. Λοιπόν, αυτό όσο αφορά το άρρηκτο γαϊτανάκι. Στο επόμενο μάθημα θα σας μάθω πώς κάνουμε το μισό ποδαράκι. Μέχρι τότε, γεια σας.